Καλησπέρα σε όλους. Εύχομαι με την βοήθεια του Θεού να είστε όλοι καλά. Εύχομαι να περάσατε όμορφα και ευλογημένα Χριστούγεννα με τον Ιησού Χριστό. Θα ασχοληθούμε με τον Ιωσήφ. Ο γιος του Ιακώβ, δηλαδή του Ισραήλ, όπως είδαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης, ο Ιωσήφ ήταν πολύ όμορφος και στο σώμα αλλά και στην ψυχή. Αυτή την ομορφιά την είχε πάρει από την μητέρα του, την Ραχήλ, η οποία ήταν πολύ όμορφη. Η Εκκλησία μας του έχει δώσει το προσωνύμιο του Παγκάλου. Είναι ο Ιωσήφ ο Πάγκαλος. Τη μνήμη του την έχει βάλει η Εκκλησία μας κάθε Μεγάλη Δευτέρα. Την Μεγάλη Δευτέρα τιμάται η μνήμη του Ιωσήφ του Παγκάλου. Ο Ιωσήφ ο Πάγκαλος είναι ένα εξίσου σημαντικό και πολύ ενδιαφέρον πρόσωπο στην Παλαιά Διαθήκη και είναι πολύ ενδιαφέρον και με το οποίο θα ασχοληθούμε για λίγα μαθήματα, για λίγα επεισόδια. Είναι πολύ σημαντικό διότι είναι τύπος του Ιησού Χριστού και είναι τύπος του Ιησού Χριστού από μερικά στοιχεία τα οποία θα σας αναφέρουμε και στην συνέχεια. Ο Ιωσήφ ήταν ο αγαπητός υιός του Ιακώβ. Τον αγαπούσε περισσότερο από όλα του τα παιδιά. Μάλιστα του είχε δώσει έναν χιτώνα. Είχε ράψει ένα χιτώνα, μία στολή και την έδωσε στον Ιωσήφ. Κάτι τέτοιο γίνεται και με τον Ιησού Χριστό. Είναι ο Υιός, είναι ο αγαπητός Υιός του Θεού. Αυτό το βλέπουμε και στην μεταμόρφωση αλλά και στην βάπτιση, στην Καινή Διαθήκη, όπου ακούμε την φωνή του Θεού που λέει «Αυτός είναι ο Υιός μου ο αγαπητός». Και μάλιστα του έχει δώσει μία στολή η οποία είναι η στολή της θεότητας. Άλλο ένα στοιχείο είναι ότι τα αδέλφια του Ιωσήφ τον μισούσαν και τον φθονούσαν. Δεν μπορούσαν να υποφέρουν την υπεροχή του. Δεν μπορούσαν να χαρούν με την χαρά του. Έτσι έγινε και με τον Ιησού Χριστό. Τον φθόνησαν, τον μίσησαν οι αρχιερείς και οι γραμματείς. Όπως λέει και ο Πιλάτος στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, ότι ήδη δια φθόνων παρέδωσαν αυτόν. Ο φθόνος είναι το πρωταρχικό και γενεσιουργό πάθος. Στην συνέχεια ακολουθεί η κακία, το μίσος, τα κακούργα σχέδια και οι χριστοκτόνες ενέργειες. Δεν μπορούσαν οι αρχιερείς και οι γραμματείς να υποφέρουν ότι ο Χριστός είχε επιρροή επάνω στο λαό. Άλλο ένα στοιχείο είναι ότι τα αδέλφια του Ιωσήφ συσκέφθηκαν κρυφά, έκαναν κρυφά μία σύσκεψη, ένα κρυφό συμβούλιο για να θανατώσουν τον αθώο Ιωσήφ. Έτσι έγινε και με τον Ιησού Χριστό. Οι αρχιερείς, οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι έκαναν κρυφά συμβούλιο με σκοπό να πιάσουν και να θανατώσουν τον Ιησού Χριστό. Άλλο ένα στοιχείο που μας δείχνει ότι ο Ιωσήφ είναι τύπος του Ιησού Χριστού είναι ότι τα αδέλφια του τον πούλησαν για 20 χρυσά νομίσματα και μάλιστα την σχετική αυτή πρόταση την έκανε ένας από τους αδελφούς του που είχε το όνομα Ιούδας. Έτσι και στον Ιησού Χριστό ένας άλλος Ιούδας, ο Ιούδας ο Ισκαριώτης, πούλησε τον Ιησού Χριστό. Έκανε την πιο άδικη αγοραπολισία. Πούλησε τον Ιησού Χριστό για 30 αργύρια. Άλλο ένα σημείο είναι ότι ο Ιωσήφ υπέφερε και στα χέρια των αδελφών του, όπου τον έριξαν σε λάκκο, αλλά υπέφερε και στα χέρια των Αιγυπτίων, όπου τον έριξαν στη φυλακή, ενώ ο Ιωσήφ ήταν αγνός, αλλά ήταν και αθώος. Έτσι έγινε και με τον Ιησού Χριστό. Τα αδέλφια του, οι Ιουδαίοι, τον βασάνισαν. Το ίδιο έκαναν και οι ξένοι, οι Ρωμαίοι, όπου τον βασάνισαν, τον καταδίκασαν και μάλιστα τον σταύρωσαν επάνω σε σταυρό. Άλλο ένα σημείο αυτής της προτύπωσης είναι ότι ο Ιωσήφ, τα αδέλφια του, τον έριξαν μέσα σε λάκκο και όταν τον έριξαν μέσα στον λάκκο, χωρίς να συμβαίνει τίποτα, έκατσαν και έφαγαν. Το ίδιο έγινε και με τον Χριστό. Όταν οι αρχιερείς και οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι τον καταδίκασαν και τον πήγαν στο πρετόριο, δεν μπήκαν μέσα για να μην μιανθούν, αλλά για να φάνε το Πάσχα. Ο Ιωσήφ δεν έμεινε για πάντα ταπεινωμένος. Από την ταπείνωση του λάκκου και της φυλακής ήρθε η δόξα. Ο Φαραώ τον έβγαλε από την φυλακή και τον έκανε άρχοντα όλης της Αιγύπτου. Αυτή είναι μία προτύπωση της ενδόξου Αναστάσεως του Ιησού Χριστού.
Ο Χριστός ναι μεν μπήκε στο λάκκο του θανάτου, στον Άδη, αλλά όμως δεν έμεινε πολύ. Μετά από 3 ημέρες αναστήθηκε. Μετά το πάθος ήρθε η δόξα και μετά την ταφή ήρθε η Ανάσταση. Ο Ιωσήφ, σαν άρχοντας της Αιγύπτου, σε καιρό πείνας, έθρεψε τους αδελφούς του. Το ίδιο κάνει και ο Ιησούς Χριστός, ο οποίος προσφέρεται στους πιστούς. Μέσω της Θείας Κοινωνίας, μέσω του σώματος και αίματός του, δίνει τροφή και στα σώματα αλλά και στην ψυχή των πιστών. Όπως επίσης δίνει την ευλογία του και το έλεος του προς τους ανθρώπους. Αυτά είναι μερικά από τα σημεία όπου φαίνεται η προτύπωση του Ιωσήφ στον ίδιο τον Ιησού Χριστό. Ο Ιακώβ λοιπόν κατοίκησε στην περιοχή εκεί όπου ζούσε ο πατέρας του, ο Ισαάκ, στην περιοχή της Χαναάν. Ο Ιωσήφ ήταν ένα όμορφο, δυνατό και γερό αγόρι, όπου μαζί με τον πατέρα του και τους αδελφούς του έβοσκε τα πρόβατά τους. Ο Ιακώβ περισσότερο από όλους τους γιους αγαπούσε τον Ιωσήφ, διότι ήταν πολύ καλό παιδί και ήταν αγνός στην ψυχή. Έτσι του έφτιαξε και του χάρισε έναν πολύχρωμο χιτώνα. Τα αδέλφια του, όταν είδαν ότι ο πατέρας τους αγαπά περισσότερο τον Ιωσήφ, ένιωσαν ένα μίσος εναντίον του και δεν μπορούσαν να τον βλέπουν. Ο Ιωσήφ, επειδή ήταν αγνός και καλός στην ψυχή, δεν υποπτευόταν την κακία που είχαν τα αδέλφια τους. Δεν μπορούσε να καταλάβει ότι τα αδέλφια τους τον μισούσαν. Κάποια στιγμή ο Ιωσήφ είδε ένα όνειρο, το οποίο το διηγήθηκε στα αδέλφια του. Και μετά από αυτό το όνειρο τους έκανε να τον μισήσουν ακόμα περισσότερο. Τους είπε το εξής: «Είδα», λέει, «ότι ήμασταν στο χωράφι και φτιάχναμε δεμάτια και κάποια στιγμή το δικό μου το δεμάτι στάθηκε όρθιο, ενώ τα δικά σας έπεσαν κάτω και προσκύνησαν το δικό μου το δεμάτι». Τότε τα αδέλφια του με κακία του είπαν ότι «Τι θέλεις να μας πεις με αυτό το όνειρο, ότι θα γίνεις βασιλιάς και εμείς θα πέσουμε να σε προσκυνήσουμε?» Το όνειρο αυτό τους πείραξε πάρα πολύ. Ο Ιωσήφ είδε κι άλλο ένα όνειρο. Είδε ένα όνειρο και το οποίο αυτό το δεύτερο όνειρο το είπε και στα αδέλφια του, αλλά το είπε και στον πατέρα του. Και τους είπε το εξής: «Είδα τον ήλιο, το φεγγάρι και 11 αστέρια να με προσκυνούν». Τότε ο πατέρας του, ακούγοντας το όνειρο αυτό, τον μάλωσε και του είπε: «Μήπως εννοείς ότι εγώ και η μητέρα σου και τα αδέλφια σου θα σε προσκυνήσουμε?» Μετά από αυτό το όνειρο, τα αδέλφια του τον μίσησαν ακόμα περισσότερο. Όμως ο πατέρας του, ο Ιακώβ, δεν ξέχασε το όνειρο. Μία μέρα τα αδέλφια του Ιωσήφ πήγαν να βοσκήσουν τα κοπάδια του πατέρα τους στη Σιχέμ. Ο Ιακώβ τότε λέει στον Ιωσήφ: «Τα αδέλφια σου βόσκουν τα κοπάδια μας στη Σιχέμ. Θέλω να πας να τους βρεις». Και του λέει ο Ιωσήφ: «Είμαι έτοιμος, πατέρα, και μπορώ να πάω». «Πήγαινε λοιπόν», του λέει ο Ιακώβ, «να δεις πώς είναι τα αδέλφια σου και τα πρόβατα και να μου φέρεις τα νέα τους». Έτσι ο Ιωσήφ πήγε κοντά τους. Το παιδί, όταν έφτασε κοντά στη Σιχέμ, έψαχνε να βρει τα αδέρφια του. Τότε τον συνάντησε ένας άνθρωπος και του λέει: «Τι γυρεύεις εδώ, παιδί μου?» Και του λέει ο Ιωσήφ: «Ψάχνω να βρω τα αδέρφια μου με τα κοπάδια του πατέρα μου». Και εκείνος του είπε ότι άκουσα που είπαν ότι θα πηγαίναν στη Δοθαΐμ, εκεί να πας. Έτσι λοιπόν ο Ιωσήφ κίνησε και πήγε στη Δοθαΐμ, όπου βρήκε τα αδέλφια του. Όταν τα αδέλφια του τον είδαν που ερχόταν από μακριά, έκαναν κρυφά συμβούλιο ώστε να τον πιάσουν και να τον σκοτώσουν. Είπαν μεταξύ τους τα αδέλφια: «Να έρχεται ο ονειροφαντασμένος. Ευκαιρία είναι να τον ξεκάνουμε, να τον ρίξουμε σε έναν λάκκο και να πούμε ότι τον κατασπάραξε ένα αγρίμι». Ο Ρουβίν, ο μεγαλύτερος αδελφός, μπήκε στη μέση και τους είπε: «Καλόν είναι να μην τον σκοτώσουμε, να μην χυθεί αίμα, διότι είναι αδελφός μας. Καλόν είναι να τον ρίξουμε μέσα στον λάκκο και να τον αφήσουμε εκεί». Αυτό το είπε ο Ρουβίν διότι ήθελε να σώσει τον αδελφό του. Όταν θα έφευγαν τα αδέλφια του από το σημείο εκείνο, είχε σκοπό να πάρει τον Ιωσήφ και να τον φέρει πίσω στον πατέρα του. Έτσι και έγινε. Όταν ο Ιωσήφ έφτασε στα αδέλφια του,
του έβγαλαν με κακία και μανία τον πολύχρωμο χιτώνα που του είχε κάνει δώρο ο πατέρας του και τον έριξαν μέσα στον λάκο, ο οποίος ήταν αδιανός και δεν είχε νερό. Στην συνέχεια, χωρίς να συμβαίνει τίποτα, έκατσαν για να φάνε. Σε μια στιγμή, καθώς σήκωσαν τα μάτια τους, είδε να πλησιάζει ένα καραβάνι με Ισμαηλίτες εμπόρους, οι οποίοι ερχόντουσαν από τη μεριά του βουνού Γαλαάδ. Οι καμήλες τους ήταν φορτωμένες με διάφορα πολύτιμα αρώματα και μυρωδικά, τα οποία πήγαιναν να τα πουλήσουν στην Αίγυπτο. Τότε ένας από τους αδελφούς του Ιωσήφ, ο Ιούδας, έκανε την εξής σκέψη. Τι ωφέλεια θα έχουμε αν σκοτώσουμε και κρύψουμε το φόνο του αδελφού μας? Καλύτερα είναι να τον πουλήσουμε σε αυτούς τους εμπόρους και καλόν είναι να μην βάλουμε χέρι επάνω του, διότι είναι αίμα δικό μας. Έτσι συμφώνησαν όλα τα αδέλφια. Έβγαλαν λοιπόν τον Ιωσήφ από τον λάκο και τον πούλησαν στους Ισμαηλίτες εμπόρους για 20 χρυσά νομίσματα, όπου εκείνοι τον πήραν και τον πήγαν στην Αίγυπτο. Ο Ρουβίν, ο μεγαλύτερος αδελφός του Ιωσήφ, ο οποίος έλειπε διότι έβοσκε τα πρόβατα, πήγε στο λάκο για να δει που είναι ο αδελφός του και είδε ότι ο αδελφός του δεν ήταν εκεί. Τότε έτρεξε στα αδέλφια του και τους είπε ότι ο μικρός μας ο αδελφός δεν είναι στο λάκο. Εκείνοι τότε πήραν τον χιτώνα και έσφαξαν ένα κατσίκι και με το αίμα έβαψαν τον χιτώνα. Ύστερα πήραν τον αιματοβαμμένο χιτώνα και τον πήγαν στον Ιακώβ και του είπαν «Κοίταξε να δεις εάν αυτό το ρούχο είναι του γιού σου». Εκείνος αναγνώρισε το χιτώνα και είπε ότι ο χιτώνας αυτός είναι του παιδιού μου. Κάποιο αγρίμι τον κατασπάραξε. Ο Ιωσήφ έγινε κομμάτια. Ο Ιακώβ έσχισε τα ρούχα του από την απελπισία και τον πόνο του και πένθησε τον ιό του για αρκετές ημέρες. Όλοι οι γη και οι κόρες του Ιακώβ προσπαθούσαν να τον παρηγορήσουν, όμως εκείνος δεν εννοούσε να παρηγορηθεί με τίποτα. Ο Ιωσήφ, παρόλο που ήταν δούλος, είχε την ελευθερία του αθώου, ενώ τα αδέλφια του ζούσαν με έναν δουλικό φόβο και τρόμο μήπως αποκαλυφθούν για αυτό το οποίο έκαναν. Οι τύψεις και η συνείδησή τους δεν τους άφηνε καθημερινά να ζήσουν ελεύθερα. Οι Ισμαηλίτες έμποροι έφεραν τον Ιωσήφ στην Αίγυπτο. Ο Πετεφρής, που ήταν ανώτερος αξιωματικός στην υπηρεσία του Φαραώ, αγόρασε τον Ιωσήφ από αυτούς. Ο Θεός φώτιζε και προστάτευε τον Ιωσήφ. Έτσι το αφεντικό του τον είδε με καλό μάτι και τον έβαλε στις δουλειές του σπιτιού του. Ο Πετεφρής θαύμαζε τον Ιωσήφ για τις ικανότητές του αλλά και για τον τίμιο χαρακτήρα του. Μέσα σε εκείνο το αρχοντικό ο Ιωσήφ είχε την γενική επίβλεψη όλων των εργασιών και ό,τι του ανέθετε ο Κύριος του το έκανε με μεγάλη επιτυχία. Ο Θεός ευλογούσε εκείνο το σπίτι χάρη στην παρουσία του Ιωσήφ. Έτσι ο Πετεφρής, έχοντάς του απόλυτη εμπιστοσύνη, του ανέθετε τα πάντα διότι γνώριζε ότι όλα θα τα βγάλει εις πέρας. Η γυναίκα όμως του Πετεφρή, που είχε κακή ψυχή, προσπάθησε να παρασύρει τον Ιωσήφ στην αμαρτία. Όμως, επειδή ο Ιωσήφ ήταν αγνός και καλός, αντιστάθηκε. Δεν ήθελε με κανέναν τρόπο να παραβεί το θέλημα του Θεού. Δεν ήθελε με τίποτα να στεναχωρήσει τον ίδιο το Θεό. Προτιμούσε να πεθάνει παρά να στεναχωρήσει το Θεό. Τότε εκείνη, τυφλή από την αμαρτία την οποία ήθελε να κάνει με τον Ιωσήφ, πήγε στον άντρα της και τον κατηγόρησε με φαρμακερά λόγια. Του είπε ότι ο Ιωσήφ της επιτέθηκε για να της κάνει κακό. Τα πλανερά λόγια της ήταν πολύ πιστικά. Με πολλή τέχνη παρουσίαζαν το ψέμα για αλήθεια. Ο άντρας της τότε την πίστεψε και πήρε τον Ιωσήφ και τον έριξε στην φυλακή. Όμως ο Θεός, που ήταν πάντοτε με τον Ιωσήφ, δεν τον άφησε. Ακόμα και στην φυλακή που πήγε, ο φύλακας της φυλακής, επειδή ο Ιωσήφ ήταν αγνός και καλός, τον συμπάθησε. Του ανέθεσε λοιπόν μέσα στην φυλακή να κάνει διάφορες δουλειές, όπου ο Ιωσήφ τις έφερνε όλες σε καλό τέλος, διότι ο Θεός και τον φώτιζε, αλλά και του συμπαραστεκόταν. Ο φύλακας του είχε απόλυτη εμπιστοσύνη βλέποντας όλες τις επιτυχίες του.
Άλλο ένα επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης έφτασε στο τέλος του. Σας περιμένουμε και στα επόμενα επεισόδια. Σας ευχαριστούμε που στηρίζετε το κανάλι μας, το κανάλι Γέρον Νεκτάριος. Είναι ένα κανάλι στο οποίο ανεβαίνουν ψυχοφέλιμα βίντεο, είτε με τον Γέροντα Νεκτάριο Μουλατσιώτη, είτε βίντεο με την Παλαιά Διαθήκη. Για εσάς που ήρθατε για πρώτη φορά στο κανάλι μας και δεν έχετε κάνει την εγγραφή σας, μπορείτε να την κάνετε, είναι δωρεάν, και να πατήσετε και το καμπανάκι ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν ανεβαίνουν καινούρια βίντεο. Τέλος, σας περιμένουμε στο μοναστήρι μας, στο Τρίκορφο Φωκίδος, και καθημερινές όπου το μοναστήρι είναι ανοιχτό, αλλά και στις 31 Δεκεμβρίου, όπου κάθε χρόνο 31 Δεκεμβρίου προς 1η του μήνα τελείται Ιερά Αγρυπνία, όπου υποδεχόμαστε το νέο έτος με τον Ιησού Χριστό. Ζητάμε την βοήθεια και το έλεος του Θεού να μας το δίνει για 365 ημέρες το χρόνο. Επίσης, σας περιμένουμε και 1η και 2 του μήνα στην εορτή της κοιμήσεως του Οσίου Σεραφείμ του Σάροφ που εορτάζει το μοναστήρι μας. Μέχρι τότε ευχόμαστε να είστε όλοι καλά. Εάν δεν τα ξαναπούμε, ευχόμαστε καλό και ευλογημένο έτος. Να είστε όλοι καλά, ο Θεός και η Παναγία να σας σκεπάζει.